παιδιά. Όχι ρε παιδιά. Όχι ρε παιδιά, μια χαρά είμαι εγώ εδώ πέρα. Έχω βολευτεί. Μην ενοχλείτε. Να απαντηθώ. Απάντησε. Έλα, Στάκα, τι έγινε? Όλα οκ. Όχι. Άσε με να το φάω το. Μην τον αφήσεις. Αφού φέρνω και δύο. Κρύψε το όπλο. Ποτέ δεν μ' αφήνεις, ρε γάμο το. Ποτέ δεν μ' αφήνεις. Κοιτάς, ρε. Μαζέψε τους κάλικες από το πάρκινγκ. Μην ξημερώσεις κι ένα πεδίο μάχης. Δίνει και διαταγές ο μαλάκα. Έχει δίκιο. Εγώ κάλικες δεν μαδεύω. Για τη Σιλβή λέω, ρε, έχει δίκιο. Κάτω ρε τώρα! Όπα, φίλε! Όπα ρε φίλε! Όπα! Τι πρόβλημα υπάρχει ρε παιδιά, το συζητήσουμε! Κάτω ρε! Κάτω! Σκάσε! Σκάσε, θα στην ανάψω. Λοιπόν, με λίγα λόγια, γιατί το παιδί χάνει εύκολα την ψυχραιμία. Δεν κάνει πεις! Εντολές ακολουθούσαμε! Ο Μάτσουλας σας έστειλε! Ναι! Γιατί? Για αντίπεινα που του χαλάσει το μαγαζί! Αυτός κάνει στα αφεντικό μας και κάνει και αντίπεινα! Ορίστε! Ούτε εγώ κατάλαβα ρε παιδιά! Αλήθεια! Μπορείτε να το παραλάβετε! Ο Μάτσουλας καθάρισε το αφεντικό μας και μας κάνει αντίπεινα για το κολομάγαζο! Όπα παιδιά! Παρεξήγηση! Το αφεντικό μας δεν έχει ιδέα για τον φόνο! Και γιατί κρύβεται? Γιατί άμα θέλετε το ψάχνετε! Και εσείς στη θέση του το ίδιο θα πρέπει! Και γιατί να θα τη θέσουμε, ρε! Με σκοτώνεις ό,τι ένα γουστάρεις, γιατί να σου πω ψέματα! Πού κρύβεται? Δεν ξέρω! Είπαμε, όχι περιττές κουβέντες. Αλήθεια σου λέω. Από το τηλέφωνο μας δίνει εντολές. Άφημε να του καθαρίσω. Ούλος, σε σκέφτομαι. Τον ένα τουλάχιστον! Σκάσε ρε! Λοιπόν, όταν σας ξαναπάρει τηλέφωνο, πείτε του να βγει από την τρύπα του και να έρθει να μιλήσουμε. Μια εβδομάδα καιρό του δίνει. Αλλιώς να σκάψει μια μεγαλύτερη τρύπα και να θαυτεί μόνο. Πάμε ρε. Να τους ρίξω στα πόδια έτσι λίγο. Μου το πείσμα σου. Ο Μάτσουλας θα γρέψει περισσότερο τώρα. Πού πας? Εδώ θα τους αφήσουμε. Χέστηκα. Εγώ τους καθάρισα. Κάθε πρέπει να βγαίνω πριν από την Τζία. Μου έχεις τον παπάρα τον άφωνο να τραγουδάει τα σουξέ και εγώ βγαίνω το ετάκι με το ξέκολο. Αν θέλεις όλο να πας στη Σκάλα, ο Ροπού, ξέρω και ένα μαγαζί που μετά τις 4 βγάζει και πατσά. Άμα θα ξαναδώ να πλένεις χέρι επάνω, θα στο κόψω τη ρίδα. Ορίστε. Μπορώ επίσης να σε κάνω τραγουδά φαγκαρδερίνα. Την εννοηθήκαμε? Απολύτως. Να σκεράσω κάτι. Δεν δίνω τα δουλεύω. Θα πιστεύουμε, είσαι καλοπληρωτής. Γι' αυτό και εμείς θα σου κάνουμε μόνο 40% αύξηση από τον επόμενο μήνα. Τι? 40% αύξηση μόνο για σένα. Με ξέρετε. Πού να τα βρω ρε παιδιά, 10 τραπεζάκια έχω όλα κι όλα. Βάλε κι άλλα. Φρύμωξε τα λίγο, θα χωρέσουνε να σου δείξω. Όχι. Υπάρχει και λύση να το κλείσει τελείως. Ευχαρίστως να βοηθήσουμε. Όχι εντάξει, θα τα βρω. Αφού θα τα βρεις, τι μας παιδεύεις τότε? Αλλά δεν θέλω να τον γνωρίσω. Και θα ξεσπάσεις τη Σιλβή. Θα τον αφήσεις να ξεσπάσεις τη Σιλβή. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τη Σιλβή στα χέρια του. Ο Μάτσουλας είναι αδίστακτος. Θα μας τη στείλει πίσω σε συσκευασία δώρο. Ρε παιδιά, δεν μπορούμε να το δούμε κάπως αλλιώς. Είναι ανάγκη να έρθω σε επαφή κατευθείαν μούρι με μούρι με αυτόν τον αγριάνθρωπο. Μάτσουλα θα σου γαμί! Ποιος? Συγγνώμη. Αφεντικό γυναίκα σου. Σαν να μην μου φτάνει ο αέρας ένα πράγμα. Α! Τα ζαντιάστια είναι αυτά! Πάρ' το αφεντικό. Θα το πάρω να το κάνω τι? Άμα αρχίσει το πανηγύρι, μην είσαι άοπλος. Ποιο πανηγύρι? Να κουβεντιάσουμε πάμε ήρεμα και πολιτισμένα. Για κάντε μου τη χάρη.
Εμείς θα την κάνουμε, ο Μάθουλας θα την κάνει, θα μας την έχει τιμένη με καμιά κοθαριά νοματέους. Τι λέει? Εμείς να την κάνουμε, ο Μάθουλας... Τελείωσε! Εγώ όπλο δεν πιάνω. Πιάσε καμιά προσευχή τότε, θα σου χρειαστεί. Αυτή είναι. Μάλλον. Δεν πρέπει να βγούμε. Θα μας κάνουν θύμα. Κόψε τις μαλακίες. Αφού με προκαλεί ο μαλάκας. Παιδιά θα... Πού είσαι, να έρθουμε να σε πάρουμε? Πολλά μαξό. Α, καλή όρεξη. Άμα μάθω κάτι θα σου τηλεφωνήσω. Τον έχει τραπεζώσει ο Μάτσουλας. Τα κίμιασα με το Μάθουλα και η Σιλβί μου κινδυνεύει. Λαδαρέ, θα πάρω ένα από εδώ, θα αρχίσω να καθαρίζω κόσμο, το λέω. Χαλάρωσε ρε. Πώς να χαλαρώσω, πώς, Εμείς μαλακιδόμαστε και η Σιλβί μου μπορεί να... Λαδαρέ, το πασουμάκι της, το αριστερό. Φέτες θα τον κόψω το μπούσι το στάκα, φέτες. Θα στο βρούμε πρώτα και χάρισμά σου. Λάζαρε! Δεν ξέρω που είμαι, τσακιστείτε να με βρείτε! Τι είναι εδώ, πού είμαι? Τι είμαι εδώ, τι είναι εδώ, πού είμαι? Στο Καρνάγιο. Στο Καρνάγιο. Δεν ξέρω, έχει πολλά. Σε ποιο Καρνάγιο? Μίλαντε, τι κοιτάς? Στο Λαύριο. Στο Λαύριο. Στο Λαύριο. Ας με, Σιλβί, πού είσαι? Πες μου που είσαι, σε παρακαλώ, μίλησέ μου. Έχω το πασουμάκι σου. Σιλβί, το κλείσε. Φύγαμε για Λαύριο.